Πώς συνδέεται ο Κρίστοφερ Νόλαν με ταινία της Μελίνας Μερκούρη? Τι μπορείς να στριμώξεις σε μια βαλίτσα 20 κιλών όταν σε διώχνουν από την πόλη σου για πάντα? Μπορεί μια κινηματογραφική ληστεία να καλύψει μια εθνοκάθαρση? Τι δουλειά είχε και η Βουγιουκλάκη στην Κωνσταντινούπολη? Και ποιο είναι το μυστικό που κρύβεται κάτω από το μεγαλύτερο σμαράδι του θρυλικού στιλέτου που είχε βάλει στο μάτι της η Μελίνα? Είμαι ο Νούφριος Ντοβλέτης, συγγραφέας, ξεναγός και ηθοποιός. Καλώς ήρθατε στο podcast Ελλάδα, Ιστορία, Λογοτεχνία. Καλή ακρόαση. Καλώς βρισκόμαστε και πάλι λοιπόν, και αυτή τη φορά όλο αυτό το επεισόδιο το έχω γράψει με θέα την Αγία Σοφία. Θέλω να είστε έτοιμοι γιατί μιλάμε για ένα πάρα πολύ ωραίο αφιέρωμα. Ενώ λοιπόν ο Ζήλντα Σεν και η Μελίνα Μερκούρη απαθανάτιζαν την εξωτική γοητεία των Οθωμανικών παλατιών στην ταινία Top Kapi, θα πρέπει να σκεφτούμε ότι εκεί, στο Top Kapi, κατέληγαν τα κεφάλια των Ελλήνων που επαναστατούσαν. Την ίδια στιγμή που γυριζόταν η ταινία με τη Μελίνα, η τουρκική κυβέρνηση έθετε σε εφαρμογή το τελικό στάδιο του αφελληνισμού της πόλης, εκδιώκοντας χιλιάδες Έλληνες. Η ομογένεια αυτή αποτελούσε και αποτελεί συνέχεια του ελληνικού πληθυσμού της πόλης από το ίδιο το Βυζάντιο. Αναλογιστείτε μόνο ότι οι Τούρκοι έχουν την πόλη λιγότερο από 600 χρόνια, ενώ οι Έλληνες ζουν στο Βυζάντιο και την Χαλκιδόνα τουλάχιστον επί 2.700 χρόνια. Η Ακρόπολη του αρχαίου Βυζαντίου μάλιστα ήταν στον λόφο του Top Kapi. Πάμε να δούμε λοιπόν τι έγραψε ο Θωμάς Κοροβίνης στο Μυθιστόρημα 55 που έχει να κάνει με τα Σεπτεμβριανά. Έκαψαν, ρήμαξαν, ξεσπάθωσαν, χόρτασαν και τον δαίμονα της αρπαξιάς και της λαθροχειρίας και ύστερα το ρίξανε στο τραγούδι. Σκορπίσανε παρέες και αρχίσανε το γλέντι. Έτριβαν τα χέρια τους και ξεκαρδισμένοι στα γέλια έλεγαν ο ένας τον άλλον «Ισμπιτή, η δουλειά τελείωσε». Ύστερα θα πήγανε στα καπηλιά να τα πούνε. Θα πήγανε στις χανόμισές τους να το διασκεδάσουν εκεί στο κρεβάτι. Την ώρα που εμείς, τα κουρέλια της Ρωμιοσύνης, νιώθαμε απόβλητοι, συντετριμμένοι, προδομένοι, βιασμένοι μέσα στην ίδια μας την πατρίδα. Αυτό λοιπόν ακριβώς εννοούσα, αυτό που ανέφερα πριν, ότι για τους Έλληνες αυτούς, αυτή ήταν η πατρίδα τους, εκεί ζούσαν ανέκαθεν. Μέσα στην ίδια τους την πατρίδα λοιπόν, οι Έλληνες δέχτηκαν μια άνευ προηγουμένου επίθεση. Εκτός από τους πατριαρχικούς τάφους που κατέστρεψαν στη Μονή Ζωοδόχου Πηγής, οι Τούρκοι διέλυσαν και το ελληνικό νεκροταφείο στο Σισλί. Εκεί έφτασαν στο σημείο μέχρι και να ξεθάψουν όσους είχαν ταφεί πρόσφατα και να μαχαιρώνουν και να διαμελίζουν τα πτώματα. Το 1964 η Κωνσταντινούπολη γίνεται λοιπόν το λαμπερό σκηνικό της διεθνούς κινηματογραφικής υπερπαραγωγής Top Kapi του Ζήλντα Σεν, του Αμερικανού Jules Dassin, όπου παίζουν η γυναίκα του, η Μελίνα Μερκούρη, αλλά και ο γιος του, ο Τζο Ντασεν, ο οποίος έγινε τραγουδιστής. Συγχρόνως η πόλη γίνεται και το πεδίο μιας εθνοκάθαρσης για την οποία έχουμε μιλήσει σε άλλα δύο επεισόδια. Έχω μιλήσει για τα Σεπτεμβριανά του 1955 που προηγήθηκαν των απελάσεων και θα τα βρείτε τα επεισόδια στην περιγραφή. Όλο αυτό που συνέβη το 1964 όμως έγινε για να χρησιμοποιηθεί η ελληνική μειονότητα ως μέσο πίεσης για το κυπριακό ζήτημα. Η τουρκική στρατηγική στόχευε στην πλήρη εξάλειψη της οικονομικής και πολιτιστικής επιρροής των Ρωμιών, των Ελλήνων της Κωνσταντινούπολης. Προφανώς, όπως έχω πει και θα το ξαναπώ τέλος πάντων, για τους Έλληνες της πόλης χρησιμοποιείται γενικώς ο όρος Ρωμιοί, το οποίο παραπέμπει όμως απλώς στην ρωμαϊκή κατάκτηση. Να σας πω ότι σε αυτό το σημείο έχουμε ένα τρελό κοινό με τους Τούρκους. Την εποχή της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, η λέξη Τούρκος, όπως και η λέξη Έλληνας, κατά τη διάρκεια της ρωμαϊκής κατοχής, είχαν υποτιμητική σημασία. Πολλοί Τούρκοι μάλιστα έλεγαν ότι είναι Ρουμοί, δηλαδή Ρωμαίοι προφανώς. Και έτσι έφτασαν ίσως λόγω αυτού ακριβώς κιόλας που λέγανε οι Τούρκοι Ρουμοί, να λέγονται οι Έλληνες Ρωμιοί. Επίσης, μετά την μάχη του Ματζικέρ το 1071, ανέφερα και στο επεισόδιο για την Αγία Σοφία ότι σε τζαμί τώρα στην Κωνσταντινούπολη έχτισαν μιναρέ που έχει ύψος 107,1 μέτρα για αυτήν την ημερομηνία, για τη μάχη του Ματζικέρ το 1071, τότε ιδρύεται το βασίλειο των Σελτζούκων Τούρκων, το οποίο ονομάζεται Σουλτανάτο του Ρουμ.
των Ρωμαίων, ενώ οι ίδιοι οι Σουλτάνοι ονομάζονταν Κάισερ ή Ρουμ, δηλαδή Καίσαρ των Ρωμαίων. Ο πιο γνωστός ποιητής τους μάλιστα από τον 13ο αιώνα, ο Τζαλάλ Αλντίν, έγινε γνωστός ως Ρουμί. Όλο αυτό λοιπόν που αναφέρω τώρα μετά τα Σεπτεμβριανά και που γίνονται οι απελάσεις για τον αφελληνισμό της πόλης ξεκινάει στις 16 Μαρτίου του 1964. Και να σας πω ότι συμπτωματικά το κείμενο όλο αυτό του επεισοδίου γράφτηκε ακριβώς αυτές τις μέρες του Μαρτίου, του 2026 όμως. Τότε, λοιπόν, το 1964, η κυβέρνηση του Ισμέτ Ινωνού καταγγέλει μονομερώς την σύμβαση περί εμπορίας και του Συμφώνου Ειρήνης και Φιλίας μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας που είχε υπογραφεί το 1930 μεταξύ του Ελευθερίου Βενιζέλου και του Μουσταφά Κεμάλ. Σύμφωνο Ειρήνης και Φιλίας, έτσι. Η σύμβαση αυτή τώρα είχε τεράστια σημασία για να παραμείνουν οι Έλληνες στην Κωνσταντινούπολη μετά την ανταλλαγή των πληθυσμών. Γιατί αυτό τους αναγνώριζε το δικαίωμα της μόνιμης εγκατάστασης και της άσκησης επαγγέλματος. Ωστόσο, πολύ σύντομα η Τουρκία πέρασε νόμο που έδινε το δικαίωμα άσκησης κάποιων επαγγελμάτων μόνο σε Τούρκους, οπότε τότε έφυγαν από την πόλη γύρω στις 10.000 Έλληνες. Και στην διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου η Τουρκία έκανε εμπορική συμφωνία με την ναζιστική Γερμανία. Ο Ινωνού που το κάνει αυτό τώρα ήταν το δεξί χέρι του Μουσταφά Κεμάλ και ο δεύτερος πρόεδρος της τουρκικής δημοκρατίας. Το ίδιο το όνομα Ινωνού το πήρε από τις δύο κρίσιμες μάχες στο Ινωνού με τοποθεσία το 1921, όπου ως Μουσταφά Ισμέτ Πασάς σταμάτησε την προέλαση του ελληνικού στρατού προς την Άγκυρα. Για τους Τούρκους λοιπόν είναι εθνικός ήρωας. Αυτόν λοιπόν τον Ισμέτ και ένα συνεργάτη του, τον Ασίμ, είχαμε παίξει στο Κόκκινο Ποτάμι, όπως έχω ξαναπεί κι αλλού ότι έχω παίξει στο Κόκκινο Ποτάμι, του Μανούσου Μανουσάκη, εγώ και ο Ηρακλής ο Κωστάκης. Εκείνος έκανε τον Ισμέτ. Χωρίς βέβαια να κατονομάζονται ποτέ ως Ισμέτ Ινωνού ή Ασίμ Γκιουντούζ, είναι νομίζω ξεκάθαρο ότι μάλλον αυτοί οι δύο ήταν ουσιαστικά η έμπνευση ή αυτό όντως εννοούσε ο Αβδουλός που είχε γράψει το σενάριο για το Κόκκινο Ποτάμι. Στην συνθήκη της Λοζάνης το 1923, ο Ινωνού ήταν ο επικεφαλής της τουρκικής αντιπροσωπείας. Ήταν μάλιστα ο πρωθυπουργός που υποδέχτηκε τον Βενιζέλο στην Άγκυρα, το οποίο το αναφέρω και στο αφιέρωμα που είχα κάνει για τη Μικρασιατική καταστροφή. Και τότε υπέγραψαν το περιβόητο Σύμφωνο Φιλίας το 1930, το οποίο μετά από 30 χρόνια θα το ακύρωνε ο Ινωνού. Μετά την ακύρωσή του λοιπόν, το τουρκικό κράτος μετατρέπει εν μία νυχτή χιλιάδες νόμιμους κατοίκους σε ξένους. Η Ελλάδα όμως τι κάνει? Απολύτως τίποτα. Οι Τούρκοι της Θράκης και γενικώς οι μουσουλμάνοι, όπως έχουμε πει, βρίσκονται ακόμη στην θέση τους και δέχονται μάλιστα επισκέψεις από Τούρκους ηγέτες, οι οποίοι προφανώς λιγουρεύονται την κατάκτηση της Δυτικής Θράκης. Και πρόσφατα κιόλας είχε γίνει ένα σκηνικό που μια Τουρκάλα τραγουδίστρια είχε πάει στην Θράκη και είχε τραγουδήσει εθνικιστικό τραγούδι που έχει να κάνει με τη Μικρασιατική καταστροφή και μετά όταν ήταν να έρθει στην Ελλάδα δεν της επετράπη η είσοδος και την έδιωξαν και έκανε ολόκληρη ιστορία για αυτό το πράγμα. Ήταν μια από τις λίγες φορές που η Ελλάδα αντέδρασε, έστω και με αυτό, έστω και ουσιαστικά με κάτι ασήμαντο. Ενώ λίγο πριν κιόλας είχαν συλληφθεί 2 Έλληνες επειδή άνοιξαν ελληνική σημαία που λέει ωστόσο Ορθοδοξία ή θάνατος μέσα στην Αγία Σοφία. Πάμε να δούμε λοιπόν, μόνο εμείς βλέπαμε Ορθοδοξία ή θάνατο ή έβλεπαν και οι Τούρκοι ίσως Ισλάμ ή θάνατο, Τουρκία ή θάνατος. Είχαν προηγηθεί τα Σεπτεμβριανά όπως είπαμε το 1955. Σε αντίθεση λοιπόν με αυτά τα πολύ βία περιστατικά όπου σκότωσαν κόσμο, βίασαν κόσμο, έκαναν περιτομές σε κόσμο, κατέστρεψαν φυσικά πάρα πολλά καταστήματα, πάρα πολλά σπίτια. Οι απελάσεις τώρα του 1964 είχαν μια άλλη μεθοδολογία. Οι τουρκικές εφημερίδες δημοσίευαν ανά 10 μέρες καταλόγους, 150, 200, 500 άτομα τη φορά, με ονόματα Ελλήνων που χαρακτηρίζονταν επικίνδυνοι για την εθνική ασφάλεια.
η αστυνομία επισκεπτόταν τα σπίτια των θυμάτων και τους οδηγούσε στην διεύθυνση ασφαλείας. Ουσιαστικά τους ανάγκαζαν υπό την απειλή βίας να υπογράφουν έγγραφα τα οποία δεν επιτρεπόταν να τα διαβάσουν και με τα οποία παραδέχονταν ότι είχαν διαπράξει, για παράδειγμα, κατασκοπία, εμπόριο ναρκωτικών, πράγματα που θα μπορούσαν φυσικά να τους οδηγήσουν σε απέλαση. Επίσης είχαμε δέσμευση περιουσιών, τραπεζικών λογαριασμών και απαγόρευση της πώλησης ακινήτων. Είχαμε όμως και αναγκαστική αναχώρηση εντός 48 ωρών, με 20 κιλά αποσκευές και $20 στο χέρι. Σκεφτείτε λίγο ότι 20 κιλά είναι συνήθως η αποσκευή που δικαιούμαστε στο αεροπλάνο. Σκεφτείτε τώρα λοιπόν πόσο την γεμίζουμε, παραδείγματος χάρη, για ένα ταξίδι 7 ημερών, όχι για ολόκληρη μετακόμιση που αφήνεις την πόλη σου για πάντα. Η ψυχολογική πίεση που ασκήθηκε ήταν τέτοια που πολλοί Έλληνες με τουρκική υπηκότητα, γιατί δεν απέλασαν γενικώς Έλληνες, κάποιοι που δεν είχαν τουρκική υπηκότητα απελάθηκαν, αλλά και πολλοί που είχαν τουρκική υπηκότητα επέλεξαν να ακολουθήσουν τους απελαθέντες συγγενείς τους. Αυτό οδήγησε σε μια μαζική έξοδο που έφτασε τα 60.000 άτομα. Κάποιοι άλλοι που δεν άντεξαν τον ξεριζωμό αυτοκτόνησαν. Υπήρξαν πάνω από 50 αυτοκτονίες τους στην Ελλάδα. Η διαδικασία αυτή δεν ήταν απλώς μια απάντηση στην Κύπρο, η οποία ήθελε δικαίως φυσικά την επανένωση με την Ελλάδα. Την Κύπρο, μάλιστα, την οποία οι ίδιοι οι Τούρκοι την είχαν δώσει στους Άγγλους. Μόνοι τους, αυτοί την δώσανε. Και γι' αυτό μάλιστα εμπλέκονταν και οι Άγγλοι σε όλο αυτό. Αυτό λοιπόν δεν ήταν απλώς μια απάντηση στην Κύπρο, ήταν η ολοκλήρωση ενός εθνικιστικού οράματος για μια ομοιογενή Τουρκία. Τώρα, όπως την εννοούν εκείνοι βέβαια, γιατί είναι γνωστό, έχω βαρεθεί να το λέω και θα έχετε βαρεθεί να το ακούτε, ότι οι σημερινοί Τούρκοι έχουν στην πραγματικότητα ελάχιστο τουρκικό DNA και είναι φυσικά ανακατεμένοι με Έλληνες, Αρμένιους, Αλβανούς, Βόσνιους, Σέρβους κτλ. Και εμείς είμαστε, ναι, προφανώς, αλλά στην περίπτωση των Τούρκων μιλάμε ότι άλλαξαν φυλή στην ουσία. Από Ασιάτες, και τους βλέπετε μάλλον άμα δείτε εικόνες, παράδειγμα για την μάχη του Ματζικέρτ, οι Τούρκοι που εικονίζονται εκεί είναι Ασιάτες. Είναι σαν Κινέζοι, ας πούμε. Παρά την καταστροφή τώρα χιλιάδων ελληνικών καταστημάτων, εκκλησιών και σχολείων, όπως είπαμε το Σεπτέμβριο του 1955, πολλοί Έλληνες δεν το βάζουν κάτω και ξαναφτιάχνουν τις επιχειρήσεις τους. Αυτή τη φορά όμως, έχοντας δει και εμπράκτος πλέον το πραγματικό πρόσωπο των γειτόνων τους. Αυτό το λέω γιατί μιλάμε πάρα πολύ συχνά, και το έχω ξαναπεί κι αλλού, για αυτή την πολύ ειρηνική συνύπαρξη, όπου όλα ήταν τόσο τέλεια, αλλά ξαφνικά βλέπουμε ότι οι ίδιοι γείτονες των Ελλήνων πήγαν μετά να τους σκοτώσουν, να τους καταστρέψουν τα πάντα. Μην ξεχνάμε όμως ότι υπήρξαν Τούρκοι που, επειδή φυσικά γνώριζαν εκ των προτέρων, είχαν προστατεύσει κάποιους Έλληνες. Άλλοι πάλι τους κάρφωναν. Και σχετικά με αυτό διαβάζουμε στο Μυθιστόρημα 55 του Κοροβίνη. Μια γριά χανόμισσα βγάζει τα χέρια της από ένα παραθύρι και φωνάζει επιτακτικά «Μπεκλεγέν, περιμένετε». Ο μπροστάρης του μπουλουκιού την ακούει. Η Τούρκισσα δείχνει με το δάχτυλο ένα διαμέρισμα στον δεύτερο όροφο απέναντι από το δικό της. Σταματούν. Χτυπούν με τα σφυριά την εξώπορτα. Την γκρεμίζουν. Ανεβαίνουν να το μαγαρίσουν. Είναι ένα σπίτι αρμένικο. Ένας μεσόκοπος και μια κοπέλα πηδούν βιαστικά, απεγνωσμένα, το μικρό μπαλκόνι στο λασπωμένο σοκάκι. Όπως βλέπετε λοιπόν, εδώ μιλάει για αυτό το κάρφωμα που σας είπα, και επίσης βλέπουμε ότι η μπάλα πήρε και τους Αρμένιους. Παράλληλα με τις απελάσεις, το τουρκικό κράτος επιβάλλει κι άλλους αυστηρούς περιορισμούς. Η θεολογική σχολή της Χάλκης αρχίζει να δέχεται ασφικτικές πιέσεις, ώσπου τελικά κλείνει το 1971 με βάση κάποιο νόμο για ιδιωτικά ιδρύματα. Αυτά τα γεγονότα, γενικώς όλα αυτά τα γεγονότα, είναι το επίκεντρο της μάλλον πιο επιτυχημένης ελληνικής ταινίας όλων των εποχών, της πολύ αγαπημένης μου πολιτικής κουζίνας του Τάσου Μπουλμέτη, που κυκλοφόρησε το 2003 και την οποία πρέπει να πω ότι την ξαναείδα πρόσφατα και ήταν αφόρητα δύσκολο την παρακολουθήσω, γιατί ένιωθα πραγματικά ότι
με έπιανε να βουρκώνω συνέχεια. Ήταν τρομερά συγκινητική και αυτή τη φορά όταν την είδα μου φάνηκε συγκινητική σε ενοχλητικό βαθμό κιόλας. Μην σας πω. Ο Τάσος Μπουλμέντης, να πούμε ότι είχε γεννηθεί το 57 στην Κωνσταντινούπολη, αλλά το 64 αναγκάστηκαν να φύγουν και ήρθαν στην Αθήνα. Στα λιμάνια των φάρων οι ρηπές ανάψανε φωτιές, αχ μην κλαις. Ενώ λοιπόν οι ελληνικές οικογένειες στο Πέραν και στο Φανάρι μάζευαν τη ζωή τους σε βαλίτσες των 20 κιλών, οι δρόμοι της Κωνσταντινούπολης φιλοξενούσαν τα γυρίσματα μιας άλλης ταινίας, Top Capì. Η ταινία αυτή αποτέλεσε εμπορική και καλλιτεχνική επιτυχία, ενώ προέβαλε μια εικόνα της πόλης που βρισκόταν σε πλήρη αντίθεση με την πραγματικότητα των διωγμών. Ο Ζιλ Ντασέν είχε ήδη καθιερωθεί φυσικά με το γυρισμένο στον Πειραιά ποτέ την Κυριακή το 1960. Και αυτή θεωρώ ότι είναι και η πλέον φιλελληνική ταινία που έχει γίνει ποτέ. Στην συνέχεια επιλέγει την Κωνσταντινούπολη για να γυρίσει μια ανάλαφρη περιπέτεια ληστείας. Η ταινία αυτή ήταν ελαφρώς βασισμένη στο μυθιστόρημα The Light of Day του Άγγλου συγγραφέα Eric Ambler, που είχε κυκλοφορήσει μόλις το 1962. 1964 βγαίνει η ταινία. Στην ταινία τώρα, μια συμμορία θέλει να κλέψει ένα σμαραγδένιο στιλέτο από το μουσείο Top Capì. Στην ταινία, όχι στο βιβλίο, για την ερμηνεία του κέρδισε το Όσκαρ δεύτερου ανδρικού ρόλου, να πούμε, ο Πίτερ Ουστίνοφ. Και τον λίστεψαν και αυτόν, δεν έγινε ληστεία μόνο στην ταινία, έγινε και για τον ηθοποιό, γιατί ο ρόλος του στην πραγματικότητα ήταν πρώτος και όχι δεύτερος. Αυτά όμως τα πρώτο και δεύτερο για τους ρόλους κανονίζονται από τα στούντιο συνήθως και όχι από τα ίδια τα βραβεία. Δηλαδή το στούντιο αποφασίζει αν υπάρχουν, για παράδειγμα, 2 πρωταγωνιστές, αν θα βάλουν και τους 2 στον πρώτο ή αν θα πούνε ότι ο ένας πάει στον δεύτερο, ώστε να έχει πιθανότητα να προταθεί, γιατί είναι πιο δύσκολο να προταθούν 2 ή 3 ηθοποιοί από την ίδια ταινία στην ίδια κατηγορία. Μάλιστα τώρα στο βιβλίο του Άμπλερ, ο χαρακτήρας που παίζει ο Ουστίνοφ αφηγείται αυτός την ιστορία, ενώ η Ελίζαμπεθ που υποδίεται Μελίνα Μερκούρη στην ταινία εμφανίζεται περίπου στην 100η σελίδα. Το βιβλίο έχει γύρω στις 260 σελίδες. Προφανώς στην ταινία γίνεται πρωταγωνίστρια, γιατί η Μελίνα Μερκούρη τα έχει με τον σκηνοθέτη. Παρ' όλα αυτά, ο Ουστίνοφ το τσίμπησε το Όσκαρ. Όπως και να έχει, η Μελίνα προτάθηκε βέβαια για σφαίρα, για χρυσή σφαίρα, αλλά όχι για Όσκαρ. Ο Ντασέν τώρα λέει ότι επίσης αρχικά σκόπευε να βάλει τον Πίτερ Σέλερς στον ρόλο του Άρθουρ Σίμψον, αυτό που έπαιξε ο Ουστίνοφ, και επίσης ήθελε να βάλει τον Όρσον Welles σε άλλο ρόλο. Ο Welles αρνήθηκε τον ρόλο και τελικά ο Σέλερς, ενώ φαίνεται ότι αρχικά είχε δεχτεί, τελικά έφυγε γιατί καθυστέρησαν τα γυρίσματα και έτσι τον αντικατέστησε ο Ουστίνοφ, τον οποίον όμως είχε αντικαταστήσει ο Πίτερ Σέλερς στον Ροζ Πάνθυρα που είχε βγει το 1963. Δηλαδή ο Ουστίνοφ ήταν να παίξει στον Ροζ Πάνθυρα και έπαιξε ο Σέλερς, και ο Σέλερς ήταν να παίξει στο Top Capì και έπαιξε ο Ουστίνοφ. Είναι αυτός που είχε παίξει τον Ηρακλή Πουαρό στις παλιές ταινίες, αλλά είχε παίξει και τον Ηρώδη, τον μεγάλο, δηλαδή αυτόν που έχει να κάνει με τη σφαγή των Ιππίων, όχι αυτόν με τη Σαλόμη, στη σειρά του Τζεφιρέλη. Οπότε τον βλέπουμε σίγουρα κάθε χρόνο στην τηλεόραση. Ο συγγραφέας μάλιστα είπε ότι όταν έγραψε και ένα επόμενο βιβλίο, την βρώμικη ιστορία, με τον ίδιο χαρακτήρα, του Σίμψον, είχε στο μυαλό του τον Ουστίνοφ τελικά, τον ηθοποιό. Πάμε τώρα να δούμε τι είναι αυτό που θέλουν να κλέψουν στην ταινία, γιατί γίνεται αυτή η ταινία. Το περιβόητο εγχειρίδιο του Top Capì δημιουργήθηκε τον 18ο αιώνα ως δώρο από τον Σουλτάνο Μαχμούτ τον πρώτο, τον Καμπούρη όπως τον έλεγαν, προς τον Πέρση ηγέτη Ναντίρ Σαχ. Ο Ναντίρ από την άλλη είχε τα προσωνύμια Ναπολέον της Περσίας ή δεύτερος Μέγας Αλέξανδρος. Αν και δεν τον έχουμε ακουστά γενικώς, είχε αυτά τα τρομερά προσωνύμια, ο Ναπολέον, ο Μέγας Αλέξανδρος, και δημιούργησε μια τεράστια αυτοκρατορία
μέσα από συνεχείς πολέμους, και ο άλλος ήταν ο Καμπούρης. Ο Ναντίρ Σαχ ήταν αυτός που επίσης είχε λαιλατήσει το Δελχή και είχε πάρει ένα από τα μεγαλύτερα διαμάντια του κόσμου, το Κοχ-ι-Νούρ. Αυτό τελικά κατέληξε στα χέρια των Άγγλων και μέχρι σήμερα βρίσκεται στο βρετανικό στέμμα. Το διαμάντι αυτό είναι στο επίκεντρο ενός άλλου μυθιστορήματος μυστηρίου, πάλι από συγγραφέα αγγλικής καταγωγής, και είχε βγει δεκαετίες πριν από το βιβλίο του Άμπλερ. Το 1925 κυκλοφόρησε το μυστικό του Chimneys από την Αγκάθα Κρίστη, όπου μια συμμορία κλέβει το περιβόητο διαμάντι. Ο Καμπούρης λοιπόν ο Σουλτάνος ήθελε να δείξει την δύναμη και την φιλία του μέσω ενός εκπληκτικού δώρου, ωστόσο το δώρο αυτό δεν έφτασε ποτέ στον προορισμό του. Ενώ οι απεσταλμένοι του Σουλτάνου ταξιδεύουν προς την Περσία το μακρινό 1747, μαθαίνουν ότι ο Ναντίρ Σαχ έχει δολοφονηθεί από τους αξιωματικούς του. Οι Τούρκοι αγγελιοφόροι λοιπόν επιστρέφουν στην πόλη και το εγχειρίδιο παραμένει στο Οθωμανικό θησαυροφυλάκιο, όπου και βρίσκεται για αιώνες. Η λαβή έχει 3 μεγάλα σμαράγδια από την Κολομβία. Το πράσινο θεωρείται κιόλας χρώμα του προφήτη Μωάμεθ, οπότε υπάρχει και θρησκευτική σύνδεση. Στην κορυφή της λαβής ένα μικρό καπάκι ανοίγει και αποκαλύπτει ένα μηχανικό ρολόι. Η θήκη είναι φτιαγμένη από καθαρό χρυσό και καλύπτεται με διαμάντια και περίπλοκα σχέδια με λουλούδια και φρούτα. Ναι, είναι εντυπωσιακό ότι μιλάμε για ένα μαχαίρι. Ουσιαστικά για τους βασιλιάδες που ανταλλάσσουν δώρα, και τα σχέδια, παρά τον πλούτο αυτού του αντικειμένου, άμα το δείτε, τα σχέδια τελικά είναι κάτι φρούτα. Η λεπίδα επίσης είναι από πολύ υψηλής ποιότητας ατσάλι, αν και προφανώς δεν χρησιμοποιήθηκε ποτέ σε μάχη. Ενώ τα 3 σμαράγδια στη λαβή είναι προφανή, υπάρχει και ένα 4ο κρυφό πετράδι. Και θα δούμε στο τέλος τι παίζει με αυτό. Το βιβλίο διασώζει και μια ενδιαφέρουσα πληροφορία για την τιμή του εισιτηρίου στο Topkapi. μισή λίρα το 60, ενώ τώρα 2.750, δηλαδή τουλάχιστον 50 ευρώ. Αν πάτε λοιπόν στο Topkapi, αφού μπείτε στο αρχικό κομμάτι του χώρου με τα κοσμήματα, βγαίνετε σε μια βεράντα και στην επόμενη αίθουσα αριστερά θα το δείτε. Καμία εντυπωσιακή βιτρίνα, η αίθουσα είναι πολύ σκοτεινή, ούτε βρίσκεται πάνω σε κάποιο άγαλμα, όπως το βλέπουμε στην ταινία, και οι περισσότεροι το προσπερνούν μάλιστα. Πιο πολλοί στέκονται, μη σας πω, στην χρυσή κούνια του 18ου αιώνα που είναι απέναντί του, η οποία φαίνεται και στην ταινία. Εγώ ο μόνος λόγος πραγματικά που πήγα στο Topkapi ήταν η ταινία. Δεν με ενδιαφέρουν πολύ τα Οθωμανικά. Στην αμέσως επόμενη αίθουσα, επειδή θα είστε εκεί, υπάρχει ένας θρόνος που θα σας θυμίσει πιο πολύ τραπέζι, νομίζω, ο οποίος ήταν δώρο από τον τρανό κατακτητή Ναντίρ Σαχ προς τον Σουλτάνο Μαχμούντ και έχει περίπου 25.000 μαργαριτάρια. Έξω από αυτές τις αίθουσες τώρα είναι και οι οικίονες, όπου βλέπουμε να συζητούν σε μια σκηνή οι πρωταγωνιστές της ταινίας, όταν η Μελίνα Μερκούρη έχει μπει μέσα στον χώρο αυτόν και βλέπει το εγχειρίδιο, το οποίο θα έχετε μόλις δει κι εσείς. Η παρουσία τώρα της ίδιας της Μελίνας Μερκούρη στην Κωνσταντινούπολη το 1964 είναι ουσιαστικά η μεγάλη αντίφαση. Και μην πάτε πουθενά, δεν τελειώσαμε, η συνέχεια στο επόμενο επεισόδιο. Είμαι ο Ονούφριος Ντοβλέτης, συγγραφέας, ξεναγός και ηθοποιός. Αν σας άρεσε αυτό που ακούσατε, διαδώστε το και μην ξεχάσετε να βαθμολογήσετε το podcast. Σας ευχαριστώ πολύ για την ακρόαση.